Καλησπέρα σας, εδώ είμαστε πάλι με τον Κώστα και τον Τάσο να σχολιάσουμε όλα όσα είχε πει ο κύριος Κώστας Σαλμάς πριν λίγες μέρες για τους παπατζίδες του Αρτέμι του Σόρα. Λοιπόν, ας ξεκινήσουμε. Κώστα, έχεις το λόγο. Γεια σας και από μένα. Και από μένα γεια σας. Ακούσαμε πολλά, μάλλον το βιντεάκι που έκανε ο κύριος Σαλμάς την τελευταία φορά, πριν λίγες μέρες. Σήμερα είναι, πόσο μήνος είναι σήμερα? 15 Φεβρουαρίου του 2017. Λοιπόν, όταν το ακούσαμε πριν κάποιες εβδομάδες, πότε έβγαλε τα πρώτα βιντεάκια του κύριου Σαλμάς, την πρώτη μέρα ήμασταν όλοι ενθουσιασμένοι. Λέμε επιτέλους ο κόσμος σιγά σιγά αρχίζει και βλέπει τις αλήθειες. Τα είπε πολύ ωραία. Στο πρώτο βιντεάκι του κύριου Σαλμάς, φίλη μου Κωνσταντίνα, είμαστε και συνονόματοι, τα είπε μια χαρά. Και μάλιστα αναφέρθηκες σε κάποιες αλήθειες, τις οποίες όμως πρέπει να κάνουμε μια διαπίστωση. Ότι τα είχε πει και ο κύριος Σόρας αυτά. Ή κάνω λάθος? Είχε πει για τους όσοι κυβέρνησαν μετά τον Καποδίστρια ότι δεν είναι Έλληνες. Είχε πει επίσης για τα καταπιστεύματα που μίλησες κι εσύ. Όλα αυτά δεν είναι κάποιες αλήθειες? Γιατί λοιπόν, αφού τις ανέφερε και ο κύριος Σόρας? Τώρα βέβαια στο τελευταίο βιντεάκι και μετά δεν είμαστε και τόσο ικανοποιημένοι με αυτά που λες, γιατί αρχίζεις και μας τον κατηγορείς. Εμείς δεν είναι το κατηγορικό αυτά, αλλά πρέπει αυτά που είχε όλα, το πρώτο βίντεο, όλα τα ανατρέπει. Ξεκίνησες και είπες για παράδειγμα ότι πίσω απ' όλα είναι οι Εβραίοι, ξέρω. Μίλησε για το ΚΙΣ. Το ΚΙΣ είναι Μίλησε για το αφορολόγητο. ΚΙΣ. Και στο δεύτερο βίντεο ήρθες και μας είπες ότι δεν τα έχω λέει με όλους τους Εβραίους, τα έχουν τους Μακαβαίους. Εγώ ξέρω το ΚΙΣ απαλλάσσει όλους τους Εβραίους. Δεν το ρωτάει τον κανένα αν είναι Μακαβαίος ή όχι, για παράδειγμα. Υπάρχουν τα ιερά τους βιβλία, το Ταλμούδ και η Τωρά, που ξεκάθαρα αναφέρονται εναντίον των Ελλήνων. Και μας βρίζουν εκεί μέσα σαν Έλληνες. Αυτά είναι γραμμένα, δεν μπορούμε να τα αμφισβητήσουμε. Και όπως εσύ είπες και πολύ σωστά το είπες στο πρώτο σου βίντεο, ψάχτε να βρείτε. Αυτό κάνουμε κι εμείς. Όταν εμείς τους ώρα βλέπουμε δικαστικές αποφάσεις, δεν μιλάμε εμείς οι ίδιοι, δεν έχουμε την αρμοδιότητα εμείς οι ίδιοι να μιλήσουμε, ούτε το κύρος. Το δικαστήριο όμως είναι ένας θεσμός, οι δικαστικές αποφάσεις. Τα ΦΕΚ, έγγραφα μέσα από τη Βουλή. Τώρα αναφέρθηκε στο τελευταίο βίντεο και είπες ότι αυτό το έγγραφο, για παράδειγμα, που πηγαίνει ο κύριος Σόρας και το καταθέτει το εξώδικο, τη μήνυση του κύριο Πρόεδρο της Δημοκρατίας, ότι μπορεί να μην έχει κατατεθεί. Να σας έδειξε εσάς ότι το κατέθεσε και μετά να πήγε να έκανε διάψευση. Καλά, όλο το καθεστώς, τα κανάλια, όλες οι εφημερίδες, οι μεγάλες, ακόμα και τα μικρά, είναι εναντίον του Σόρα. Δεν θα το έπαιρναν αυτό την ίδια ώρα να το δείξουν ότι σας λέει εσάς ότι έχει καταθέσει, αλλά να, εδώ έχουμε διάψευση. Πήγε και το ανέρεσε την επόμενη μέρα στο αστυνομικό τμήμα ή στο εισαγγελέα όπου το κατέθεσε. Άρα το παράδειγμα του ήταν άκυρο, δηλαδή δεν είναι χαζό. Χαζό παράδειγμα είπε. Τα κανάλια που είναι όλα εναντίον του. Την ίδια ώρα θα το δείχνανε αυτό. Ότι εμείς σας δείχνει κουραφέξανα ότι έχει κάνει εξώδικα και αυτά στον πρόεδρο της Δημοκρατίας, δεν έχει κάνει τίποτα. Κύριε Σαλμά, μιλάτε για μας, που ξέρεις πάρα πολύ καλά ότι εμείς έχουμε διαβάσει. Δεν μιλάτε στην κυρία Μαρία, ούτε στην κυρία Δέσποινα. Μιλάτε σε άτομα που έχουν διαβάσει. Και ξέρεις πολύ καλά ποιοι είναι τα γονιδικότητα μέγεθο εδώ μέσα. Δεν είμαστε όποιοι και όποιοι. Για να είμαστε εδώ πέρα έχουμε διαβάσει. Ξέρουμε ακριβώς τι μας γίνεται. Και δεν είμαστε αφελείς. Πρόσεξε σε ποιους μιλάς. Μετά αναφέρεσαι και δίνεις μια ιδέα, μια πρόταση και λες να μαζευτούμε όλοι από μόνοι μας
Και μετά να πάρουμε και ένα τηλέφωνο τον αρχηγό μας, και καλά όπως το πες, και να του πούμε έλα μπουκάρουμε στην Τράπεζα της Ελλάδος. Έχεις ιδέα τι είναι η Τράπεζα της Ελλάδος? Νομίζω ότι πρέπει να έχεις πάρα πολύ καλή ιδέα του τι ακριβώς είναι η Τράπεζα της Ελλάδος. Η Τράπεζα της Ελλάδος είναι το κουμάντο στην Ελλάδα. Αυτό το ξέρεις και εσύ πολύ καλά αυτό. Με το που θα δούνε ότι μαζευόμαστε 5, 10, 20 άτομα από εκεί, θα έρθουν 20 δημιουργίες τον Μάρτιο. Όχι μόνο δεν θα σε αφήσουν να μπουν μέσα, αλλά θα φας τέτοιο ξύλο, θα φάμε τέτοιο ξύλο δηλαδή όσοι θα πάμε να το κάνουμε αυτό. Δεν θα προλάβεις να πας ποτέ. Μα το α και το ω για να διατηρηθεί αυτό το καθεστώς είναι να διατηρηθεί η Τράπεζα της Ελλάδος έτσι όπως είναι. Αν πάμε εμείς να κάνουμε κάτι τέτοιο που προτείνεις, αυτοί χάνουν κατευθείαν όλη την εξουσία. Θα μπει ο κόσμος μέσα και θα πάει ο Σόρος και θα χτυπήσει τους κωδικούς και θα κατεβούν τα λεφτά. Και σε όλα τα πράγματα, εγώ ξέρω ότι πρέπει να υπάρχει ένα σχέδιο και κάποιος να είναι το κομμάτι. Πώς μπορεί να γίνει δηλαδή ο καθένας ό,τι του κατέβει στο κεφάλι του να κάνει? Σκέφτηκες εσύ αυτό άντε να το εφαρμόσουμε? Υπάρχει μια πολύ ωραία ταινία εδώ πέρα, αν την πιάνει η κάμερα, που είναι από την Οδύση. Θα ήθελα να τη δούμε ένα λεπτάκι, δεν κρατάω πολύ, και μετά να σας αναπτύξω. Να σας αναπτύξω. Προσέξτε σας παρακαλώ πολύ καλά αυτή την ταινία, λίγο αυτό το απόσπασμα και μετά να το αναπτύξουμε λίγο. Θα ήθελα να το σχολιάσουμε μετά. Έχει πολύ μεγάλη σημασία αυτό το παιδιά. Λοιπόν, για να πούμε λίγο τι ακριβώς έγινε σε αυτό το σημείο της ταινίας. Γιατί έχει σημασία και για τις μέρες μας. Όταν έφτασε ο Οδυσσέας στο παλάτι του και μπήκε μέσα και σχεδόν του το είχαν καταλάβει οι μνηστήρες, κάτι παρόμοιο που γίνεται και εδώ στην Ελλάδα τώρα, που όλοι αυτοί όπως είπες σωστά και εσύ που κυβερνούν δεν είναι Έλληνες και έχουν καταλάβει τη χώρα μας, ο Οδυσσέας δεν βγήκε με την πανοπλία του να πει εγώ ήρθα εδώ πέρα κάτω όλη στην πάντα. Μπήκε με σχέδιο μέσα. Ντύθηκε ζητιάνος, να μην τον αναγνωρίζουν. Τώρα εσείς όλοι όμως, το Σόρα τον βλέπετε σαν μίγα, σαν αδύναμο, σαν κάποιος που δεν μπορεί να κάνει τίποτα. Έχεις σκεφτεί φίλε μου, μήπως αυτός σε αφήνει να νομίζεις ότι είναι αδύνατος και όταν έρθει η κατάλληλη στιγμή θα κάνει αυτό που έκανε ο Οδυσσέας. Να βγάλει τα χαρτιά του. Θα κάνει αυτό που έκανε ο Οδυσσέας και μετά θα τρέχουν όλοι να κρυφτούν και να γλιτώσουν. Και για να φτάσει αυτός μέχρι σε αυτό το σημείο και για να μπορέσει όλο αυτό το καθεστώς να το κάνει ό,τι το έχει κάνει και το καθεστώς να μην τον ακουμπάει, μήπως έχει το αρμόδιο μυαλό για να μπορέσει να κάνει και να έχει ένα σχέδιο μες στο μυαλό του για το πώς θα λειτουργήσει. Λέω τώρα. Ένας μικρός, ένας ασήμαντος που μου λέω. Σκέφτομαι, κάνω μια σκέψη. Όπως πολύ σωστά είπες και εσύ, βάλει το μυαλό σου να δουλέψει. Αλλά να μην το δουλέψει το μυαλό προς κάποια κατεύθυνση που θες εσύ ή όποιος άλλος. Το μυαλό είναι ανεξέλεγκτο. Βάζει κάποια δεδομένα και τα επεξεργάζεται. Τον κατηγορούν, όλοι τον κατηγορούν. Έχει σκεφτεί ότι μέχρι στιγμής έχει καταφέρει αυτός ο άνθρωπος και έχει κάνει 180 γραφεία. Ξέρεις ότι 200, όχι λάθος κάνω, 300 γραφεία έχει κάνει. Να μην σας πω ότι ετοιμάζονται άλλα 100. Το ξέρετε πολύ καλά. Αυτοί που πρέπει να το ξέρετε ότι ετοιμάζονται και άλλα γραφεία. Λοιπόν, τα γραφεία αυτά τα έχει κάνει με 0 χρηματοδότηση. Πες μου ένα παράδειγμα από μεταπολίτευση και μετά που να έχουν γίνει γραφεία χωρίς να χρηματοδοτεί κάποιος από πίσω. Πες μου. Το ξέρω εγώ αυτό που σας το λέω γιατί είμαστε εμείς. Εμείς με το αίμα μας το φτιάξαμε αυτό το γραφείο. Οι ίδιοι προσωπική εργασία κάναμε
Και από το εισόδημά μας βάλαμε λεφτά. Ούτε του έχουμε δώσει μια δεκάρα, ούτε μας έχει δώσει. Και γι' αυτό έχει αξία αυτό που κάνουμε εδώ πέρα. Σκεφτόμαστε, όπως μας είπες και εσύ, να σκεφτούμε. Κώστα, εγώ ξέρω πολύ καλά ότι ο άνθρωπος αυτός ξέρει ακριβώς τι του γίνεται. Αλλά γιατί τα ανέρεσε δεν μπορώ να καταλάβω. Για πες και Για ποιο λόγο το ανέρεσε. Για πες και για το άλλο που ήξερε και ακριβώς τι ώρα πίνει καφέ. Ναι, πήγε τις φυλές στη Νέα Σμύρνη και πίνει ακριβώς. Άρα ρε φίλε, Εμείς που είμαστε εμείς μέσα εδώ δεν ξέρουμε. Εσύ πώς το ξέρεις. Εμείς δεν ξέρουμε ότι τι ώρα πίνει καφέ και πού τον πίνει, που είμαστε μέσα στα γραφεία. Άρα το ξέρεις. τον παρακολουθάτε. Πώς το ξέρεις ότι είναι στη Νέα Σμύρνη και πίνει καφέ. Και εμείς που είμαστε εδώ πέρα δεν ξέρουμε τι μας. Και στο κάτω-κάτω έναν απατεώνα. Πώς τον παρακολουθάτε, αφού υποστηρίζετε ότι είναι απατεώνας. Τελείωσε το θέμα. Γιατί τον παρακολουθάτε. Και να πούμε και κάτι άλλο. Εμείς μέσα από εδώ, με το φτωχό μας το μυαλό, έτσι όπως το λες και εσύ, και θα δούμε στο τέλος αν είναι φτωχό ή αν έχουμε δίκιο τελικά. Είδαμε ότι αυτός ο άνθρωπος κατάφερε να ενώσει ένα κομμάτι του ελληνισμού. Χωρίς κόμμα, χωρίς χρώμα, χωρίς δόγμα. Το μόνο που βάζουμε μπροστά μας είναι την Ελλάδα. Να τη σημαία, την Ελλάδα, δεν θέλουμε τίποτα άλλο. Και ενωθήκαμε. Δηλαδή, είναι κακό αυτό που έκανε. Και βλέπουμε ότι αυτά που προτείνει είναι μια λύση. Είναι μια λύση. Πες μας εσύ, δεν ξέρω τώρα σε αυτό, δεν ξέρω αν, επειδή δεν έχω παρακολουθήσει και όλα σου τα βίντεο, αν έχεις προτείνει κάποιες λύσεις, αλλά αυτό που κάνουμε είναι μια λύση. Είναι τα δικά μας αυτά που διεκδικούμε. Δεν πάμε να πάρουμε κάτι από άλλους. Αλλά τι γίνεται όμως. Τη διαχείριση, φίλε μου, την έχουν οι τραπεζίτες. Εσύ αν έχεις ένα σπίτι, έχεις ένα σπίτι δικό σου, έχεις συμβόλαιο, είναι δικό σου. Και μπήκε ένας νικάρης μέσα και κάθεται τώρα 20 χρόνια, 30 χρόνια. Και δεν βγαίνει μέσα. Του λες φύγε, ρε, είναι δικό μου. Και δεν βγαίνει. Δεν θα τον κυνηγήσεις δικαστικά, να του πεις φίλε μου φύγε. Γιατί λοιπόν αυτό το ίδιο πράγμα που κάνει τώρα και ο Σόρας, ότι την ιδιοκτησία μας, τα πλούτη της Ελλάδας που ανήκουν στο ελληνικό έθνος, προσπαθεί να τα πάρει στο χέρι των Ελλήνων. Να τα πάρουμε εμείς, να κάνουμε κουμάντο εμείς στην Ελλάδα μας. Και όχι ο κάθε πολιτικός που, όπως πολύ σωστά είπε στο πρώτο σου βίντεο, δεν είναι Έλληνες. Και αυτός ο πλούτος, όπως αποδεικνύεται από έγγραφα, όχι αερολογίες του καθενός μας, έγγραφα, είναι αμύθιτος ο πλούτος αυτός. Για τις συμμετοχές της Ανατολής έχει έγκριση και την αξία της συμμετοχής της Ανατολής την έβγαλε η ίδια η εφορία. Δεν την έβγαλε την αξία εγώ ή ο Σόρας ή ο καθένας μας. Την έβγαλε αυτή την αξία η εφορία. Όπως όταν θες να πουλήσεις ένα σπίτι, θα πας στον εφοριακό και θα πεις θέλω να πουλήσω αυτό το σπίτι. Και θα σου πει η αξία του είναι τόσο, άρα ο φόρος που αντιστοιχεί είναι τόσο της 100. Το ίδιο έγινε και με τις συμμετοχές. Δεν θα του λέγαμε του κύριου Σόρα, φύγε από εδώ ρε φίλε, αυτά εδώ δεν έχουν αξία. Δεν μιλάμε εμείς, μιλάνε οι θεσμοί. Μιλάνε η Βουλή, μιλάνε τα ΦΕΚ, μιλάνε δικαστικές αποφάσεις. Και κάτι άλλο για να ξέρετε, γιατί πιθανόν αυτές τις μέρες κάτι ετοιμάζουμε για μας, τους αφελείς όπως μας λέτε, τους παπατζίδες όπως μας λέτε και για τον κύριο Σόρα. Νομίζω αύριο είναι να γίνει μια ανέρεση στον Άριο Πάγο για τη δίκη, την αθωτική απόφαση που είχε με τον Γεωργιάδη με τα 600 δισεκατομμύρια. Μάθετε ότι δεν σταματάει η ισχύ της απόφασης αν τελικά βγάλουν ανέρεση, γιατί κάτι τέτοιο πρέπει να μαγειρεύεται. Για να γίνει η ακύρωση της δίκης πρέπει να γίνει αναψηλάφιση της δίκης με καινούργια στοιχεία. Δεν κάνουν όμως αναψηλάφιση, κάνουν ανέρεση. Και ξέρετε γιατί, αύριο θα βγουν όλα τα κανάλια και θα λένε έγινε ανέρεση, άκυρη η δίκη του, η δικαστική απόφαση που έβγαζε το Σόρα. Και όμως αυτό θα είναι πλάνη. Αλλά επειδή όλα τα κανάλια θα το λένε, ο κόσμος που δεν γνωρίζει νομικά θα πιστέψει ότι έχουν δίκιο τα κανάλια. Και θα λένε να, τέλειωσε και το παραμύθι με το Σόρα. Για να ακυρωθεί η δίκη αυτή και να μην έχει νομική ισχύ πρέπει να γίνει αναψηλάφιση της δίκης. Δεν γίνεται αυτό όμως, το κάνουν ανέρεση ότι δίθεν δεν ισχύει. Η δίκη αυτή όμως είναι
τελειωμένη. Έχει τελεσεδικήσει αυτή η απόφαση. Και αν αίρεση να γίνει υπέρ του νόμου, όπως αύριο θα προσπαθήσουν να το κάνουν, εμείς είμαστε προστατευμένοι. Και αν δεν ήμασταν προστατευμένοι, ο νόμος λέει ότι μέσα σε 5 μέρες έπρεπε να μας κυνηγήσει και η εφορία και οι τράπεζες και τα ασφαλιστικά ταμεία. Αν υπήρχε κάτι μεμπτό στα εξώδικα που στέλνουμε. Γιατί δεν μας κυνήγησε κανένας? Γιατί? Όπως εσύ σκέφτεσαι και πολύ καλά κάνεις, σκεφτόμαστε κι εμείς. Για να δεν μας προτείνει όμως Κώστα. Βρήκαμε αυτή τη λύση. Βρες μας την καλύτερη λύση, θα σε ακολουθήσουμε. Κανένας δεν μας προτείνει. Η κριτική είναι πολύ εύκολη. Η κριτική είναι πολύ εύκολη σε όλα τα επίπεδα. Όλοι λένε, και ειδικά μέσα από το διαδίκτυο, ξεσηκωθείτε, τι καθόσαστε, είστε παρακάτω του καναπέ. Τι να κάνεις όμως? Τι να κάνεις? Είπαμε, θα κάνουμε αυτό. Εσείς Θα τι κάνουμε μας αυτό. λέτε να κάνουμε? Αλλά δεν μας προτείνουν όμως τι να ψηφίσουμε. Δεν μας προτείνουν λύσεις. Δηλαδή, πέστε μόλις σας φίλε. Τι να ψηφίσουμε, πάνω τον Καλιόρο, το Τσίπρα, να ψηφίσει τον Παπαντρέο, να ψηφίσει τον Σαμαρά, να ψηφίσει τον Κούλι, αυτοί που μας φέρουν σε αυτήν την κατάσταση, αυτούς να ψηφίσουν. Και επειδή γνωρίζεις... Αυτοί μας φέρουν σε αυτήν την κατάσταση. Και εμείς πρέπει να σας ψηφίσουμε. Πέστε μου εσείς, ξεσηκωθείτε. Ωραία, πέστε μου μια λύση. Και επειδή γνωρίζεις πολλά, φίλε μου Κώστα, γιατί εγώ πιστεύω ότι πρέπει να είμαστε όλοι ενωμένοι Έλληνες και ας έχουμε τις διαφωνίες μας, επειδή κινδυνεύουμε όλοι αυτή τη στιγμή και επειδή είσαι άτομο που γνωρίζεις πράγματα. Για πες μας τι θα πει η λέξη εθνοσυνέλευση. Για πες μας τι νομίζεις, τι απατεωνιά θέλει να παίξει ως ώρας εκεί με την εθνοσυνέλευση. Για πες μας πώς μπορούν να καταργηθούν τα μνημόνια. Για πες μας, υπάρχει άλλος τρόπος να καταργηθούν εκτός από την εθνοσυνέλευση. Θα ήθελα να ακούσω την άποψή σου. Να πεις μια λύση, να είναι σωστή η λύση, αλλά να είσαι και μόνος σου, δεν έχει καμιά αξία. Αυτός ο άνθρωπος συνένωσε 300 γραφεία έχει κάνει σε όλη την Ελλάδα. Και ετοιμάζονται κι άλλα. Ξεσηκώνεται ο κόσμος σιγά σιγά. Αργά αλλά ξεσηκώνεται. Και ξέρεις ποιος είναι ο λόγος που θα ξεσηκωθούν πιο πολύ? Τα μνημόνια. Αφού τα βλέπεις κι εσύ. Είδες πόσο μας χτυπάνε με τα μνημόνια. Κάθε μέρα κόβουν μισθούς και συντάξεις. Τι θα κάνει ο κόσμος? Παρά την ασκολογία, Κώστα, παρά την ασκολογία θα έπρεπε να μειώνονται τα γραφεία. Αντίθετα αυξάνονται. Αυτό τι δείχνει? Δείχνει ότι ο κόσμος τον εμπιστεύεται παρά την ασκολογία. Το ξέρεις ότι μέσα στον προϋπολογισμό του 2017 και του 2015 έχουν εντάξει τα 600 δις τους ώρα? Το ξέρει, αλλά δεν το λέει. Είμαι σίγουρος ότι το ξέρει. Είμαι σίγουρος ότι το ξέρει, αλλά δεν το λέει. Γιατί δεν το λέει, δεν το καταλάβω. Έβγαλες, Κώστα, έκρες το άσπρο μαύρο. Πώς τα κατάφερες δεν μπορώ να το καταλάβω. Εσύ μπράσαι από την Αθήνα, αλλά εμείς από το χωριό. Ξέρεις πώς λένε αυτούς τους τύπους που το γυρίζουν το μαύρο πλακόπτες. Αυτούς τους φέρνουμε εμείς. Αυτό κατάφερες να κάνεις εσύ. Έφερες το άσπρο μαύρο. Τώρα πώς τα κατάφερες, γιατί τα κάνεις αυτό το πράγμα, δεν μπορώ να το καταλάβω. Και σου λέω, δεν μιλάς σε αφηρήσεις, μιλάς σε ανθρώπους που έχουν διαβάσει και διαβάζουν. Κάθε μέρα. Και σκεφτόμαστε και προσπαθούμε να βρούμε μια λύση. Γιατί ξέρουμε ότι τα πράγματα δεν είναι καλά για τη χώρα μας. Εμείς πάνω απ' όλα έχουμε τη χώρα μας. Και εδώ πέρα μπήκαμε για να αγωνιστούμε. Θα αγωνιστούμε για να αλλάξει η κατάσταση. Θα θέλαμε να μας πεις και εσύ τη γνώμη σου. Η κριτική μας είναι καλοπροαίρετη, αλλά να ξέρεις ότι πάνω απ' όλα είναι η Ελλάδα. Αν κάνεις λάθος, θα σε κρίνουμε και αν κάνουμε λάθος, να μας κρίνεις και εσύ. 2 λεπτά μείνανε. Εντάξει, είναι αρκετό. Όχι, θες να πεις τίποτα εσύ? Αυτό που θέλω να πω είναι ότι θα πρέπει όλοι οι Έλληνες να είμαστε ενωμένοι. Και πάνω απ' όλα την Ελλάδα μας. Γι' αυτό αγωνιζόμαστε. Εντάξει, θες να πεις τίποτα? Και να μην διαστρεβλώνουμε την αλήθεια. Όχι να λέμε άλλα πριν και μετά άλλα, γιατί τι αξιοπιστία θα έχουμε. Στο πρώτο βίντεο φταίβανε οι Εβραίοι και μετά, όχι λέει μόνο οι Μακαβαίοι. Η Χάζα. Αν δεν είναι εσύ Κώστα. Και κάποιος που σε ακούει... Σταθερός. Μ' αρέσει τα σταθεροποίησης. Δεν θα σε πιστέψει. Δεν θα σε πιστέψει. Να λες άλλα πριν και μετά να σε βάλω χρόνο στα σύνορα. Κάτι έχει συμβεί. Κάτι έχει συμβεί. Πώς ξέρεις
Δηλαδή, Άρα έχεις πληροφορίες. Άρα για να έχεις πληροφορίες, άρα ασχολείστε με τον κύριο Αρτέμι Σόρα. Αυτό είναι ύποπτο. Από τη στιγμή που το θεωρείτε χαζό, απατεώνα θα και μπορούσατε της να αφελής, μιλήσετε εναντίον του Σόρα αν τα γραφεία τα χρηματοδοτούσε κάποιο. γιατί σας απασχολεί Εμείς τόσο επειδή το πολύ? ξέρουμε, γιατί είμαστε οι ίδιοι που τα έχουμε φτιάξει, ότι τα γραφεία γίνονται από τον οβολό των μελών, ξέρουμε ότι είμαστε αγνοί και ότι δεν είμαστε καθοδηγούμενοι. Ξέρεις Κώστα, να κάνουμε καλλιγραφία εδώ. Να μας αποδείξετε και εσείς ότι είσαστε το ίδιο. Να κάνουμε καλλιγραφία της Νέας Δημοκρατίας, του Πασόκ. Θα είμαστε ήρωες, Κώστα. Τώρα είμαστε τα μαύρα πρόβα. Τα μαύρα Τώρα πρόβα. είμαστε οι αφελείς. Ωραία. Επειδή όμως πάνω απ' όλα εμείς έχουμε σκοπό, ο σκοπός μας είναι ιερός, είναι ο αγώνας μας για την ελευθερία της πατρίδας μας, δεν θα σταματήσουμε. Θα παλέψουμε μέχρι τέλους. Ό,τι είναι να Με γίνει, όποιο να γίνει. τίμημα. Θα παλέψουμε. Όπως κάποιοι πήγαν και στον πόλεμο και φάγανε και σφαίρες ακόμα. Εμείς δεν τρώμε σφαίρες, τρώμε άλλου είδους χτυπήματα. Αλλά θα Αλλά δεν το παλέψουμε. ξέρει, Κώστα. Μην το βάζετε και στη φωτιά. Θα το ξεπατώσετε. Κώστα, Δηλαδή, αν δεν να δυνατόν. σκεφτείς το εξής, αυτό που σου είπε ο άντρας μου, ότι μήπως ο Σόρας τους αφήνει όλους δημοσιογράφους, επίτηδες να λένε για να ανοίξει τελευταίος αυτός τα χαρτιά του, όπως έκανε και ο Οδυσσέας όταν γύρισε στη Μυθάκη. Είδαμε. Αυτά ήθελα να πούμε. Σας καληνυχτούμε. Καληνύχτα. Καληνύχτα. Να είστε καλά και όλοι μαζί Τα ενωμένοι ξαναλέμε. για το καλό της Ελλάδας.